από σουτ ελεύθερη. Παραπάνω είναι εύστοχη. Λόρου, Σκουμπάκη το σουτ. Εύστοχη Σκουμπάκη. Εύστοχη Παπαδοπούλου. Δεν σε πάνε. Θα πανηγυρίσει με τον δικό του ωραίο τρόπο. Παραπάνω εύστοχη. Αναστασοπούλου. Πάρα πολύ καλή προσπάθεια. Παίρνει και το καλάθι. Κάνει το σουτ του Παπαδοπούλου. Μέσα εύστοχη. Κάνει το πορφούρα με τη μάχη την Αναστασοπούλου. Υπέροχη προσπάθεια. Λύσουκε. Σκουμπάκη. Ναι, και ωραία προσπάθεια από Σκουμπάκη. Καλάθι. Σκουμπάκη. Καλάθι και φάουλα την Παπάζογλου. Βαλαμπάνη. Εύστοχο. Καλάθι από την Ολυμπίου. Βαλαμπάνη. Θεοδόρου το σουτ. Εύστοχη. Βαλαμπάνη στην Παπάζογλου. Καλάθι. Σούτα την Βαλαμπάνη. Παπαδοπούλου, Αναστασοπούλου το σουτ μέσα. Καλάθι από την Αναστασοπούλου. Παπαδοπούλου, όχι το δόρ το σουτ. Τρίποντο. Οργανώνει το παιχνίδι και καλάθι από την Παπαδοπούλου. Πάκι το σουτ. Μπάλα Θεοδόρου και μέσα, καλάθι. Σκουμπάκη και πάλι το σουτ του Σκουμπάκη. Αυτή τη φορά μέσα, μπράβο. Μπράβο Σκουμπάκη, εύστοχη. Τρίποντο από την Βαλαμπάνη. Ρεκουνιώτη. Σουτ από την Ιφαντή. Και καλάθι τώρα. Πήρε το rebound. Χαμογελάει κιόλας, δεν έληξε το παιχνίδι.